Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα ανοίξουμε το Switch 2. Ας ξεκινήσουμε. Και από κάτω τώρα ας το ανοίξουμε. Έτσι. Βάλε το κάτω. Έτσι. Σε βοηθήσω? Ναι, μπαμπά. Να το Switch 2 είναι μέσα σε αυτό το μεγάλο κουτί. Και ας το ανοίξουμε. Αυτό είναι το Pro Controller του Switch 2. Βάζετε τα controller εδώ και μπορείτε να παίξετε. Εδώ είναι η βάση του Switch 2. Φαίνεται διαφορετική από το παλιό, από το ένα. Ναι, πολύ. Είναι μεγαλύτερη. Το καλώδιο για να φορτίζει. Να συνδέεται στην τηλεόραση. Τα Joy-Cons που είναι εδώ και αυτά είναι τα καλά στα Joy-Cons και μπορείς να παίξεις έτσι. Χωρίς να σου φεύγουν από τα χέρια, Ναι. Είναι για τα μικρά παιδάκια. Και τα Joy-Cons φαίνονται πολύ ωραία. Να πω, είναι πολύ διαφορετικά. Είναι πολύ πιο βολικά. Είναι μεγαλύτερα, μικρότερα. Μεγαλύτερα. Και άλλο καλώδιο. Και τώρα, η στιγμή που όλοι περιμένατε. Το Switch 2. Βάζετε το controller εδώ. Είναι με μαγνήτη. Φοβερό. Αυτό είναι το Switch 2. Φαίνεται ίδιο αλλά και διαφορετικό με το παλιό. Πιο μεγάλο μου φαίνεται. Ναι. Για περιέγραψε μας το λίγο. Ανοίγει με αυτό εδώ το κουμπί. Εδώ είναι για να βάζει τα παιχνίδια. Και τώρα ανοίγει. Στα αγγλικά, Βάλε την πρώτη επιλογή στην Ευρώπη. Europe. Ευρώπη. Ok, next. Εδώ πρέπει να το συνδέσουμε με το ίντερνετ. Θα το συνδέσουμε.